γεια. Έχω ακούσει ένα σωρό κουφάλα. Για πες να ούμε. Δεν μου λες, επειδή είμαι και λίγο αγράμματος. Ναι. Δεν ξέρω, δεν γνωρίζω αγράμματος. Ναι. Δεν πήγα σχολείο. Δεν πει. Δευτέρα δημοτικού έβγαλα. Μάλιστα. Για πες μου να είμαι μια ομάδα της πόλης που έπεσε 2 φορές στη Β' Εθνική. Της πόλης που έπεσε η Καλαμαριά. Όχι. Της γειτονιάς εκεί δεν έπεσε. Το Άρης έπεσε 2 και Ναι, μια ο Ηρακλής. Ναι. Μια ομάδα που έπαιξε άλλες 2 φορές μπαράζ για να σωθεί, για πες μου. Μπαράζ 2 φορές έπαιξε. Ναι. Όχι, Μπαράζ μία έπαιξε. Όχι, δεν κάνει. Πότε, μία. Αυτά τα θυμάσαι. Δεν θυμάμαι άλλη Είναι φορά. και ο μπαμπάς σου εκεί στον κόλπο. Όχι, ο πατέρας μου. Δεν κάνει. Άσε. Τρίτος έβγαινε, λάθος κάνεις. Παρακαλώ. Ποιος? Παρακαλώ. Είμαι λίγο αγράμματος. Πότε ρε ο Άρης έπαιξε δεύτερο Μπαράζ. Δεκαετία του 60. Μία φορά. 2. Η δεύτερη ποια ήταν. 69-70 που ήταν εκεί γύρω να είμαι. 60. Στην Λαμία κάπου εκεί γύρω. 69-70 ρε φίλε σε κέρδιζε. Άσε ρε τώρα. Ψάξα να βρω τα χαρτιά. Δεν υπάρχει άλλη φορά, άκου τι σου λέω. Πάμε παρακάτω. Πάμε τώρα. παρακάτω. Είσαι Πάμε αδιάβαστος παρακάτω. εδώ, δεύτερη φορά, ναι. Θα τα πω, Να να τα- τα πούμε όλα. Ναι, Έσω σε συντομία. ναι. Είχε βγει ένας οπαδός της γειτονιάς μου Αναστασίου Μάλιστα. και σε αντιπαράθεση εντός εισαγωγικών αυτά που είπα, είπε για Έλληνες παίκτες. Εγώ δεν είπα για Έλληνες παίκτες. Είπα για ελληνοποιημένους. Ναι. Όταν παίζανε αυτοί με Σούμποτιτς, Μισούνοφ, Πετσάρσκι και διάφορους άλλους Ναι. και κάνανε καταγγελίες να είμαι στη FIFA, όχι στη FIFA, στη FIBA για τον Κόρφα και τα λοιπά, αυτό τα ξέχασε το. Όταν παίζανε εκεί το Θοφί και το Ρίγα με τους τιμένους που αποβάλλανε συνέχεια τους δικούς μας, όπως να είμαι στον τελικό να είμαι ουσιαστικά στη Λάρισα που ήμουν μέσα, που απέβαλε ο Ρίγα στον Αλεξανδρή με σκεμμένο με εκφάουλ και ξέρω εγώ, μέσα ήμουνα. Αυτά δεν τα θυμούνται. Ναι. Αυτοί οι αγράμματοι, οι μικροί της πόλης. Μάλιστα. Αυτά δεν ξεχνιούνται. Και νομίζω ότι μιλάνε εκεί μεταξύ τους στο υπόγειο και στο σουφλατζίδικο. Ναι. Αυτά τα ξέρουν οι πάντες. Και εμείς Ναι. θα τα υπενθυμίζουμε πάντα, Ναι. γιατί οι άνθρωποι είναι ανύπαρτοι. Είναι. Τώρα πάμε και περαιτέρω να μην για να τελειώνουμε. Ναι, περαιτέρω πάνε. Ναι. Πάμε, σταμάτα φύγει από εδώ να μου. Ποιος είναι. Η Ρωσίδα. Ρωσίδα, φέρτε να τη μιλήσω. Άστε να το ξύπνησε να μην καπούτου. Ξύπνησε. Άστε να Καλά ρε. Τις πληρώνεις, τις πηδάς, τις κοιμίζεις κιόλας μες στο σπίτι. Μάλιστα. Ας τις πας ολονύχτια δηλαδή, αλλά 12-2 ακούς Ναυτόπουλο. Καλά ρε πλάκα. Της δίνεις 2 ώρο ρεπό. Πώς το λένε. Θα δώσω περισσότερη σημασία στη Ρωσία από τη μεγάλη Παγκάρα. Σωστό αυτό. Πλάκα με κάνει να μου. Άκου λέει. Πλάκα με κάνει. Τι ήταν να πω, το ξέχασα κάπου τύπου. Μιμή, δέτε. Επόμενη γραμμή. Όχι διάλειμμα 3 λεπτών. Κυρίες και κύριοι ΝΑΜ, κυρίες και κύριοι ΝΑΜ, εξ ονόματος της διεύθυνσης ΝΑΜ, είμαι ΝΑΜ στην πολύ ευχάριστος θέση να εκκερνώσω μια τραγουδάρα που θα σκίσει βάρδουλα. Πολύ τραγουδάρα. Λοιπόν, για ένα ωραίο αχνιστό